Καλημέρα σας. Σήμερα εδώ θα κάνουμε χαρουπόμελο ή κουντουρουδόμελο, όπως το λέμε εμείς εδώ στη Χίο. Βλέπετε εδώ τα χαρουπάκια, τα οποία τα έχουμε ήδη πλύνει, τα έχουμε κόψει και τα έχουμε βάλει να μουλιάσουν σε ζεστό νερό για 24 ώρες. Με αυτή τη διαδικασία μας αφήνει τη δυνατότητα να τα κόψουμε δυο στη μέση, όπως είναι αυτά εδώ, ώστε να βγει όλο του το μελάκι μέσα στο νερό. Εμείς αυτά εδώ τώρα θα τα βράσουμε αφού γεμίσει η κατσαρόλα και θα κάνουμε την ίδια διαδικασία μέχρι ότου τελειώσουν όλα τα χαρούπια. Θα δούμε τη συνέχεια όμως, γιατί έχει πολλή διαδικασία, δηλαδή το νεράκι που θα βγει από το βρασμένο εδώ χαρούπι θα το στύψουμε μετά και όλο το ζουμάκι που θα βγει θα το βράσουμε και θα σας το δείξουμε στη συνέχεια. Αφού τα έχουμε σουρώσει από τα χαρουπάκια μας από το νεράκι που τα αφήσαμε να μουλιάσουν, αυτό το νεράκι το έχουμε βάλει σε μια κατσαρόλα. Κοιτάξτε πόσο ήταν μέχρι εδώ. Σιγά σιγά θα κατέβει, θα συμπυκνωθεί και θα γίνει το χαρουπόμελό μας. Θα σας το δείξω εγώ όταν είναι έτοιμο. Και το χαρουπόμελό μας έφτασε στο τέλος. Κοιτάξτε πόσο έχει κατέβει από την κατσαρόλα. Είναι αυτό που λέω, περίπου το 1/10 της κατσαρόλας. Λοιπόν, θα σας το δείξω κιόλας. Εγώ έχω ήδη αφαιρέσει, φτάνει σε αυτό το σημείο, είναι βέβαια ακόμα πολύ ζεστό, αλλά κοιτάξτε, μένει αυτό το σκούρο χρώμα πάνω στο κουτάλι. Εγώ πριν είχα αφαιρέσει για να το δω πώς γίνεται. Κοιτάξτε την πυκνότητα που θα πρέπει να έχει το χαρουπόμελο. Πέφτει σαν ένα πολύ δεμένο σιρόπι, περίπου σαν μέλι, λίγο πιο ωραίο από το μέλι, έχει δέσει αρκετά. Εγώ αυτό τώρα θα το βάλω σε αποστηρωμένα βαζάκια και θα το αποθηκεύσω για να το απολαύσουμε όλο το χειμώνα, στα γλυκά μας, σαν πρωινό. Εξαιρετικό. Κοιτάξτε μια πυκνότητα. Καταπληκτικό, ένα superfood, ελληνικό superfood, που και ακόμα το πρωί μια κουταλιά της σούπας να πίνουμε νηστική, δίνει αρκετά την ποσότητα του σιδήρου που χρειάζεται ο οργανισμός για να καλυφθεί ημερησίως. Εξαιρετικό προϊόν.